Στην ψηφοφορία για την ανάδειξη του νέου Διοικητικού Συμβουλίου και της Εκτελεστικής Επιτροπής ολοκληρώθηκε η πρώτη πανηγυρική συνεδρίαση της ΠΕΔ Κρήτης μετά τις εκλογές της 10ης Νοεμβρίου. Μετά τη διαδικασία της ψηφοφορίας, πρόεδρος ΠΕΔ Κρήτης ανακηρύσσει τον κ. Κουράσης Γιάννης του Αντωνίου με 11 ψήφους υπέρ και 7 λευκά. Η σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου διαμορφώθηκε ως εξής. Πρόεδρος ο Γιάννης Κουράκης. Αντιπρόεδρος ο Δήμαρχος Ρεθύμνου Γιώργος Μαρινάκης. Γραμματέας ο Δήμαρχος Πλατανιά Γιάννης Μαλανδράκης. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους για την ιδιαίτερη τιμή που μου έκαναν να με αναδείξουν πρόεδρο της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Κρήτης. Ένα σημαντικό πολιτικό όργανο που μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη των τοπικών κοινωνιών, των Δήμων και των θεμάτων της Κρήτης. Η Εκτελεστική Επιτροπή συμπληρώνεται με το Δήμαρχο Αρχανών Αστερουσίων Μανώλη Κοκοσάλη που έλαβε 12 ψήφους υπέρ και το Δημοτικό Σύμβουλο Αγίου Νικολάου Νίκο Κοκκίνη που έλαβε 11 ψήφους. Πάντα έχουμε στο μυαλό μας τα προβλήματα των κοινωνιών τα οποία προσπαθούμε να εξυπηρετούμε και να προωθούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Υπήρξε και μια ομοθεμία ανεξάρτητα από την ψηφοφορία για την εκλογή των 5 μελών της εκτελεστικής, εκ των οποίων τα 3 αποτελούν το νέο Προέδριο, ότι θα υπάρχει σύμβλεψη στα κυρίαρχα ζητήματα που αφορούν το νησί μας. Από την ψηφοφορία έλειπαν οι Δήμαρχοι Μινώα Παιδιάδος και Οροπεδίου Λασιθίου, καθώς και ο Δημοτικός Σύμβουλος Ρεθύμνου κ. Νίνος, απουσίες που πάντως δεν άλλαξαν το αποτέλεσμα που ήταν αναμενόμενο. Εκείνο το οποίο δεσμεύομαι είναι ότι θα καθιερώσουμε διαδικασίες αυξημένης συλλογικότητας και συμμετοχής. Θεωρώ ότι το όργανο πρέπει να είναι συμμετοχικό, διεκδικητικό για τα προβλήματα της Κρήτης, των Δήμων και ιδιαίτερα των μικρών Δήμων. Να το τονίσω αυτό. Και βέβαια έχουμε τεράστιες προκλήσεις μπροστά μας. Παρότι τα πρόσωπα που αναδείχθηκαν στη συνεδρίαση ήταν και οι μόνοι υποψήφοι, στήθηκε κάλπη για την κάθε μία ψηφοφορία ξεχωριστά. Η πλειοψηφούσα παράταξη πάντως πρότεινε στην ανεξάρτητη αυτοδιοικητική κίνηση την κατάληψη μίας θέσης στην Εκτελεστική Επιτροπή, ωστόσο υπήρξε άρνηση, καθώς η μειοψηφούσα παράταξη ζήτησε 2 θέσεις. Προσπαθήσαμε και τώρα και σήμερα, αν θέλετε, με την πρόταση που κάναμε, να εμπλουτιστεί η Εκτελεστική Επιτροπή και από την παράταξη της μειοψηφίας. Δεν κατέστη δυνατόν, αλλά αυτό θεωρούμε ότι δεν έχει καμία σημασία. Όλοι μαζί, είτε στην Ολομέλεια των Δημάρχων, είτε στο Σώμα του Διοικητικού Συμβουλίου της ΠΕΔ, θα προσπαθούμε να βρίσκουμε τις βέλτιστες λύσεις. Νωρίτερα διενεργήθηκε η ψηφοφορία για την ανάδειξη του υποπτικού της ΠΕΔ, κατά την οποία εκλέχθηκαν πρόεδρος ο πρώην Δήμαρχος Χερσονήσου Γιάννης Μαστοράκης, αντιπρόεδρος ο πρώην Δήμαρχος Γόρτινας Νίκος Χιναράκης και μέλος η πρώην Δήμαρχος Φεστού Μαρία Πετρακογιώργη.